Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Knit Happens. Σήμερα θα σας δείξω έναν τρόπο για να ρίξουμε τους πόντους μας, ο οποίος μας δίνει τη δυνατότητα να διατηρήσουμε ζωντανούς σε εισαγωγικά τους αρχικούς μας πόντους, τους οποίους μπορούμε να δουλέψουμε αργότερα. Είναι μια πολύ χρήσιμη τεχνική όταν δεν είμαστε σίγουροι για το τελείωμα που θέλουμε να έχει το πλεκτό μας ή πόσο μακρύ θέλουμε να το κάνουμε, ή να δουλέψουμε ένα σχέδιο το οποίο έχει αντίθετη φορά πλεξίματος από το κυρίω σώμα του πλεκτού μας. Και πάμε να δούμε πώς ρίχνουμε τους πόντους μας. Για την τεχνική αυτή, πέρα από τις βελονίτσες μας και το νήμα μας, θα χρειαστούμε και ένα βελονάκι και νήμα σε αντίθετο χρώμα από το βασικό μας. Και καλό είναι το επιπλέον νήμα που θα χρησιμοποιήσουμε να είναι αντίστοιχου πάχους με το βασικό, ώστε να μην σφίξουν οι αρχικοί μας πόντοι και δυσκολευτούμε να τους πάρουμε πίσω. Θα ξεκινήσω κάνοντας μερικές αλυσίδες με το βελονάκι μου, στο επιπλέον νήμα που θα χρησιμοποιήσουμε. Ας ξεκινήσουμε κάνοντας 5. 2, 3, 4, 5. Τώρα θα πιάσω με το αριστερό μου χέρι μία από τις βελόνες μου και θα την τοποθετήσω πάνω από το νήμα. Και τώρα θα αρχίσω να κάνω αλυσίδες αγκαλιάζοντας τη βελόνα. Θα φέρω δηλαδή το βελονάκι πάνω από τη βελόνα μου, θα πιάσω το νήμα και θα το βγάλω μέσα από τη θηλιά. Και έτσι έχω ρίξει τον πρώτο μου πόντο. Τώρα με προσοχή να μην μας φύγουν η βελόνα και το βελονάκι, φέρνω την κλωστή κάτω από τη βελόνα και κάνω άλλη μία αλυσίδα. Και επαναλαμβάνω αυτό το βήμα για όσους πόντους χρειάζεται να ρίξω για το πλεκτό μου. Ας πούμε ότι εγώ θέλω να ρίξω 15 πόντους, οπότε θα κάνω και 15 αλυσίδες ουσιαστικά. Έχω ρίξει τους 15 πόντους που χρειάζομαι για το πλεκτό μου. Θα φέρω την κλωστή πάνω από τη βελόνα και θα πλέξω μερικές αλυσιδούλες. Κάπου εδώ θα κόψω το νήμα και θα το περάσω μέσα από την τελευταία αλυσίδα που έχω πλέξει. Δεν θέλω να σφίξω αυτή την αλυσίδα πάρα πολύ, γιατί στο τέλος θα την ξυλώσω. Και σε αυτή την άκρη του νήματος θα κάνω ένα κομπάκι. Και αυτό το κάνω γιατί θα θέλω να ξυλώσω από αυτή τη μεριά την αλυσίδα για να πάρω πίσω τους πόντους μου. Τώρα αφήνω το βελονάκι και το νήμα στην άκρη. Θα πάρω το βασικό μου νήμα. Θα πάρω και την δεύτερη τη βελονίτσα και θα αρχίσω να πλέκω κατευθείαν το πλεκτό μου. Ας υποθέσουμε ότι εγώ θέλω να πλέξω σε πλέξη ζέρσι. Θα βάλω τη βελόνα μου στον πρώτο πόντο που βρίσκω και ξεκινάω να πλέκω. Αυτός ο πόντος, ο πρώτος, θα είναι λίγο χαλαρός. Άμα δεν πλέξουμε μερικές σειρούλες θα είναι έτσι χαλαρός, μη σας στεναχωρεί. Θα συνεχίσω να πλέκω με κλειστή την κάμερα και θα επανέλθω αμέσως να δούμε τι θα κάνουμε. Και ας υποθέσουμε τώρα ότι έχουμε τελειώσει με το πλεκτό μας και θέλουμε να σηκώσουμε τους αρχικούς μας πόντους για να συνεχίσουμε να πλέκουμε προς την αντίθετη κατεύθυνση. Θα έρθω εδώ στο προσωρινό νήμα που χρησιμοποίησα για να ρίξω τους πόντους και θα ξυλώσω την αλυσίδα. Και προσεκτικά τραβάω το προσωρινό μου νήμα και εμφανίστηκε εδώ ένας πόντος και θα τον περάσω μέσα στη βελόνα μου. Μπορείτε βέβαια πρώτα να περνάτε τη βελόνα
μέσα στον πόντο και μετά να ξυλώνετε την αλυσίδα, αν φοβάστε ότι υπάρχει η πιθανότητα να σας ξυλωθεί το πλεκτό σας. Μπορούμε είτε να μπαίνουμε πρώτα στον πόντο και μετά να ξυλώνουμε την αλυσίδα, είτε να ξυλώνουμε πρώτα την αλυσίδα και να πιάνουμε τον πόντο που μένει ελεύθερος. Μπαίνω με τέτοιο τρόπο στον πόντο, ώστε το αριστερό ποδαράκι του πόντου να βρίσκεται κάτω από τη βελόνα και το δεξί ποδαράκι του πόντου να είναι πάνω από τη βελόνα. Έτσι. Και είναι έτοιμη η πόντη μας περασμένη στη βελόνα. Και τώρα μπορούμε να δουλέψουμε το πλεκτό μας προς την αντίθετη κατεύθυνση. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ πατήστε το like και αφήστε με ένα σχόλιο από κάτω. Μην ξεχάσετε να κάνετε δωρεάν εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε το καμπανάκι ώστε να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο που ανεβάζω. Γεια σας!